ψώνει με το ψεύτο έρωτα σου να λερώσεις μια ζωή. Όλα τα γης για σκοτωσή τα αγές μαχαιριά όταν είχες γεννήθει. Όλα τα γης για σκοτωσή στη δικιά μου τη ζωή. Δώσε αδρία, δώσε. Καλά, Αλεξανδρέ. Έχουμε περίπου ένα χρόνο να συναντηθούμε πάλι έτσι τηλεοπτικά από κοντά. Βέβαια, είναι σαν να μην πέρασε μια μέρα. Λες. Ναι, όπως σε βλέπω. Και μ' αρέσει πολύ και από το θέμα το ότι σε βρίσκω πάλι αυτό που λέμε ευδιάθετη, σε βρίσκω πάλι ανανεωμένη και σε βρίσκω, δεν θα πω πάλι φωνάρα, γιατί αυτό δεν το βρίσκω μόνο εγώ κάθε χρόνο. Το λέει ο κόσμος. Θα πω όμως ότι σε βρίσκω πάλι μέσα στην εποχή, με την έννοια του ότι η Έλληνα Γιαννακάκη, όπως θα δούμε και συνέχεια, δίνει το δικό της ύφος για πόσα συνεχόμενα χρόνια εδώ στον Παλουκλή. Εδώ στον Παλουκλή είναι η τέταρτη σεζόν, χειμώνα δηλαδή, που βρισκόμαστε. Είναι ένα μαγαζί που για μένα νομίζω ότι είναι το σπίτι μου. Δηλαδή φεύγω από το σπίτι μου και μπαίνω πάλι σαν να είμαι στο σπίτι μου ξανά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, να θεωρείς το χώρο που δουλεύεις σαν να είναι το σπίτι σου, ξέρεις. Γιατί όπως αγαπάμε το σπίτι μας και το προσέχουμε, όταν θεωρούμε και το χώρο που δουλεύουμε σαν το σπίτι μας, το αγαπάμε πολύ. Ακριβώς, αυτό που λες, Αλεξάνδρα. Η Έλληνα Γιαννακάκη ξέρω όμως πάρα πολύ καλά, επειδή ταξιδεύει και σε όλη την Ελλάδα και επειδή όλη η Ελλάδα θα ήθελε να την έχει κοντά, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος όταν αγαπηθεί, εδώ ας πούμε, ο Παλουκλής, σε έχει αγαπήσει και πολύ όμως. Τον Παλουκλή λέγεται. Ναι, τον Παλουκλή το μαγαζί, αλλά για μένα είναι. Άλλο Γιάννης, αλλά για μένα είναι ο Γιάννης ο Παλουκλής που έκανε γνωστό τον Παλουκλή. Και εκεί τελειώνει όλα. Σε έχει αγαπήσει πάρα πολύ. Και εγώ το ίδιο. Είναι αμφότερα τα. Αμοιβαία μάλλον τα αισθήματα. Και όπως είπα και πριν, πιστεύω ότι και ο κόσμος του αρέσει που έρχεται εδώ, περνάει καλά, γιατί εκτός του πολύ καλού φαγητού, αυτό το είπες στην αρχή, ο κόσμος είναι δίπλα μας, γύρω μας, μπορεί και τραγουδάει με μας, χορεύει, και εκτός του καλού φαγητού που το ευχαριστιέται κιόλας. Και πιστεύω ότι είναι σημαντικά αυτά τα πράγματα. Το πιο σημαντικό βέβαια όταν πάμε σε ένα στέκι τέτοιο είναι να είμαστε πολύ κοντά στον καλλιτέχνη και να έχει πολύ ωραίο χώρο και ζεστό. Το Μπαλουκλή είναι ένα μαγαζί το οποίο είναι πολύ παρεϊστικό, είναι πολύ ζεστό και μάλιστα δεν υπάρχει το ότι «Α, Γιάννη, κράτα μου πρώτο τραπέζι γιατί θέλω να...» Εδώ όλα είναι πρώτα τραπέζια. Όλα είναι κοντά στο πάλκο και όλα με ένα έτσι πιάνουν την Έλληνα τη Γιαννακάκη και τους λένε πες μου αυτό το κομμάτι. Αχ και να αργώσουν χαράματα Σαββάτου σαν το φαντάρο που το σκάει απ' τη σκοπιά του να δεις αυλόγα και να κάψεις ό,τι φταίει. Τι φταίει που το παίξαμε
στιγμής που δεν υφταίει. Κέρδισε στη μάχη που πήρες και τον πόλεμο, αυτό το μαύρο βλέμμα, το καθαρό αίμο. Κέρδισε στη μάχη που πήρες και τον πόλεμο, αυτό το μαύρο βλέμμα, το καθαρό αίμο. Θέλω να μου πεις, πριν από ένα χρόνο που είχαμε συναντηθεί πάλι εδώ στο Μπαλουκλή, σου είχα πει πώς βλέπεις γενικότερα τη ροή του κόσμου στα ρεμπέτικα στέκια, τα καλά στέκια, αλλά και πώς βλέπεις γενικότερα και τη νεολαία στο λαϊκό τραγούδι. Διαπιστώσαμε με μία ματιά ότι η νεολαία ήρθε. Αυτό το είπαμε, ναι. Το είπαμε. Από εκεί και πέρα. Και χρόνο με το χρόνο βλέπεις ότι ανεβαίνει. Ανεβαίνει. Αυτό δηλαδή το ότι είναι όλα. Και θες να σου πω και κάτι. Όσο η οικονομική κρίση χτυπάει περισσότερο τις τσέπες μας, νομίζω ότι οι νέοι ψάχνουν να βρουν τέτοια στέκια στα οποία μπορούν να διασκεδάσουν με τις ώρες. Και οικονομικά. Και οικονομικά. Να φάνε, να πιούνε το κρασάκι τους ή το ποτό τους και να περάσουν καλά.